Συνεχίζουμε με τη μελέτη της ονοματολογίας των οργανικών ενώσεων και ξεκινάμε με τους βασικούς κανόνες. Ο πρώτος κανόνας μας θυμίζει ποια είναι η τεχνική που ακολουθούμε για να αριθμούμε την κύρια ανθρακική αλυσίδα με σκοπό να προσδιορίζουμε την θέση της χαρακτηριστικής ομάδας ή του πολλαπλού δεσμού ή και των δύο εφόσον συνυπάρχουν. Και ο κανόνας μας λέει ότι η αρρύθμιση θα ξεκινάει κατά προτεραιότητα από το άκρο το οποίο είναι πλησιέστερα στη χαρακτηριστική ομάδα ή τον πολλαπλό δεσμό όταν η χαρακτηριστική ομάδα απουσιάζει, ωστόσο όταν θα συνυπάρχουν, όπως προείπα, θα δίνεται προτεραιότητα στο άκρο που είναι πιο κοντά στη χαρακτηριστική ομάδα. Έτσι, στα παραδείγματα που παραθέτω, στο πρώτο παράδειγμα η αρρύθμισή σας ξεκινάει από τα αριστερά, γιατί το άκρο εκείνο είναι πιο κοντά στην υδροξύλο ομάδα, καθώς εδώ πρόκειται για μια αλκοόλη. Στο δεύτερο παράδειγμα η αρρύθμιση ξεκινάει από τα αριστερά επίσης, γιατί το άκρο είναι πιο κοντά στον διπλό δεσμό. Εδώ έχουμε μια ένωση αλκενίου, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Ενώ στο τρίτο παράδειγμα, στο οποίο έχετε και χαρακτηριστική και τον ομάδα αλλά και διπλό δεσμό, η αρρύθμιση θα ξεκινήσει από τα αριστερά με προτεραιότητα στο άκρο που είναι πιο κοντά στην και τον, δεξιά, με προτεραιότητα στο άκρο που είναι πιο κοντά στην και τον ομάδα μας εδώ. Τώρα, προχωρώντας σε έναν δεύτερο κανόνα, εξετάζουμε πώς ακριβώς θα γίνεται ο προσδιορισμός των θέσεων της χαρακτηριστικής ομάδας και του πολλαπλού δεσμού. Συνήθως όταν γράφουμε το όνομα μιας ένωσης βάζουμε έναν αριθμό ο οποίος προσδιορίζει τον άνθρακα με τον οποίο συνδέεται η χαρακτηριστική ομάδα εφόσον αυτή υπάρχει και ταυτόχρονα αν η ένωση περιέχει πολλαπλό δεσμό προσδιορίζουμε με τον αριθμό του πρώτου άνθρακα ο οποίος συνδέεται με τον δεσμό αυτό. Δίνω 4 παραδείγματα ακριβώς από κάτω. Στο πρώτο παράδειγμα έχετε χαρακτηριστική ομάδα υδροξυλίου στον δεύτερο άνθρακα. Η αρρύθμισή σας φυσικά ξεκινάει από τα αριστερά. Άρα αν θέλω να ονομάσω, επειδή η ένωση είναι και κορεσμένη και έχει 5 άνθρακες, θα προσδιορίσω με την λέξη 2-πεντανόλη. Το διάρρη προφανώς αφορά την υδροξυλομάδα. Στο δεύτερο παράδειγμα έχετε πολλαπλό δεσμό, είναι ένα αλκένιο. Ο πρώτος άνθρακας που συνδέεται με τον πολλαπλό δεσμό είναι ο άνθρακας 1. Η αρρύθμισή σας ξεκινάει από τα αριστερά με προτεραιότητα το άκρο που είναι πιο κοντά στον πολλαπλό δεσμό. Άρα εδώ έχουμε το 1 βουτίνιο, απαιτείται μία διόρθωση στην σημείωση που έχω δίπλα. Στο τρίτο παράδειγμα έχετε μια κετόνη, η κετονομάδα συνδέεται στον δεύτερο άνθρακα, η αρρύθμιση ξεκινάει κατά προτεραιότητα από τα αριστερά, οπότε κατά τον ίδιο τρόπο έχετε την 2-πεντανόνη. Ενώ στο τέταρτο παράδειγμα έχουμε 2 διπλούς δεσμούς, πρόκειται για ένα αλκαδιένιο με 5 άνθρακες, είναι ακόρεστη ένωση, η αρρύθμισή σας θα ξεκινήσει από τα αριστερά, καθώς στα αριστερά έχουμε το άκρο που είναι πιο κοντά στον έναν από τους 2 δεσμούς. Οι δεσμοί αυτοί συνδέονται με τον πρώτο και με τον τρίτο άνθρακα. Τονίζω ξανά, είναι οι πρώτοι άνθρακες που συνδέονται με τον πολλαπλό δεσμό, άρα η ένωση θα είναι το 1,3 πενταδιένιο. Λοιπόν, ακολουθούν πάρα πολλοί κανόνες, οπότε μείνετε συντονισμένοι, ραντεβού σε ένα επόμενο μάθημα. Ελπίζω το σημερινό να σας φάνηκε χρήσιμο. Αφήστε ένα like, να είστε όλοι καλά και από μένα έχετε την αγάπη μου.